Γεια σας, είμαι ο PB80 και σήμερα θα παίξουμε τον Goalkeeper Premier. Όπως ξέρετε ή άμα δεν ξέρετε, στο ποδόσφαιρο τερματοφύλακας έπαιζε, γι' αυτό θα παίξουμε τον Goalkeeper Premier. Δεν ξέρω αν είμαι καλός, βασικά έτσι και έτσι. Καλός είμαι, ωραία. Πάμε, θα πάρουμε... παίρνουμε Liverpool. Μαλακία πήρα, αλλά τέλος πάντων. Το πιάσα! Για να ξέρετε, για να μπει γκολ πρέπει να πιάσεις 3 φορές. 1-0. Κερδίζει η Liverpool. Παίξουμε 2 αγώνες. Ή έναν, μάλλον μόνο αυτόν. Sorry που είναι μικρό το βίντεο. Ή μπορεί να παίξουμε και άλλο gameplay. Τώρα, στα free, πάντα free. Free forever. Όχι, είδα λίγο την κάμερα. Μαλάκα! Τι να πω. Στο extra time. Άντε για! Στο πρώτο παιχνίδι 1-0. 1-0 φρύβ, τρόμο 169. Επιστρέψαμε. Τι μαλακίες λέω. Ή αυτό. Θα πάμε ένα μάτσα από αυτό. Ή 2. Done. Γκρις φυσικά. Ένα μάτς από αυτό θα παίξουμε, το χάσα. Κουνιέται η κάμερα σίγουρα. Το κινητό μου είναι, τέλος πάντων. Δεν είναι το κινητό μου, παιδιά, οπωσδήποτε. Λοιπόν, συνεχίζουμε, ακούστηκε λίγο εμένα, αλλά εντάξει μωρέ. Ακούσατε το όνομά μου, Από εκεί βγαίνει το B-Bot. Και το βάλαμε, κουνιέται το χέρι μου. Κερδίσαμε. Focus. Εντάξει. Ας κουνηθεί τώρα. Αυτό ήταν το gameplay βίντεο. Έχω κάνει zoom, με μου πεις. Ναι, έχω κάνει zoom γι' αυτό. Δεν φόκουσα. Αυτό ήταν το gameplay βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Δεν σας άρεσε. Λοιπόν, χτυπήστε ένα like, χτυπήστε ένα subscribe. Άντε και γράψτε και κανένα comment, ρε παιδί. Ωραία παιδί. Ξέχασα και να μιλάω το παιδί. Οκ. Πείτε μου, το στόχος για αυτό το βίντεο είναι να φτάσουμε στα 4 likes. Είναι δύσκολο. Σίγουρα, εγώ 4 likes μπορώ. Λοιπόν, όπως είπα, 4 likes, subscribe, να φαίνεται το πρόσωπο μου εκεί. Είναι όμως άλλο και να βλέπετε. Λοιπόν, subscribe, like, comment, ελπίζω να σας αρέσει το βίντεο, που σίγουρα δεν σας αρέσει, όχι θα σας αρέσει. Λοιπόν, γιατί δεν μιλάω. Θα έχω και ένα link κάτω στο description για ένα φιλαράκι που έχει κανάλι. Είναι πολύ καλός YouTuber. 48-49 subscribe, τους έχω κάνει και εγώ subscribe. Γιατί μιλάω το θόρυβο. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Σταματάω τις κουτάμαρες γιατί έχω... Τώρα θα φοκουσάρει την πιπένα μου. Σταματάω τις κουτάμαρες. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε την επόμενη φορά.